Σίγουρα επηρέασε η ελληνική κρίση μέσω κυρίως του τραπεζικού συστήματος. Οι κυπριακές τράπεζες είχαν αναπτύξει μεγάλη δραστηριότητα στην Ελλάδα. Πέρα από είχαν τις συνήθεις τραπεζικές δραστηριότητες με αρκετά μεγάλο χαρτοφυλάκιο και επίσης είχαν επενδύσει σε ελληνικά ομόλογα και το κούρεμα των οποίων τον Οκτώβριο του 2011 ήταν μεγάλο πλήγμα, συνολικά 4,5 δισεκατομμύρια περίπου ευρώ ζημιές για τις δύο μεγάλες τράπεζες της Κύπρου, το οποίο ήταν ένα πολύ μεγάλο χτύπημα και ουσιαστικά ήταν το σημείο, από εκεί ξεκίνησε η πορεία προς που κατέληξε τελικά στο κούρεμα 1,5 χρόνο αργότερα. Μάλλον και τα δύο. Σίγουρα η κρίση ήταν πάρα πολύ διαφορετική. Η Ελλάδα ήταν σε πολύ πιο δύσκολη θέση, θα έλεγα. Είχε πολύ πιο δύσκολη προσαρμογή να κάνει, διότι είχε μεγαλύτερο χρέος και μεγαλύτερο έλλειμμα, το οποίο έπρεπε να διορθώσει. Επίσης, συνέβαλε το γεγονός ότι ήταν στα αρχικά στάδια, οπότε ίσως ο σχεδιασμός του προγράμματος να μην ήταν ο καλύτερος. Υπήρχε και μια δόση πειραματισμού. Δυστυχώς υπάρχουν αυτά τα πράγματα και αυτά. Ακόμα και οι ειδικοί δεν τα ξέρουν όλα. Στην περίπτωση της Κύπρου τα πράγματα ήταν λίγο πιο εύκολα, διότι υπήρχε βέβαια το μεγάλο πλήγμα του κουρέματος των καταθέσεων, το οποίο ήταν ένα πολύ μεγάλο πλήγμα στην οικονομία και στοίχησε πολλοί κόσμος και επιχειρήσεις έχασαν πάρα πολλά λεφτά. Όμως αυτό είχε ένα θετικό, ότι η προσαρμογή που χρειάστηκε να κάνει, επειδή δεν χρειάστηκε να δανειστεί το κράτος για να κεφαλοποιήσει τις τράπεζες, η δημοσιονομική προσαρμογή που έπρεπε να κάνει το κράτος είναι αρκετά μικρότερη και προφανώς πιο εύκολη. Για αυτούς τους λόγους, επίσης η Κύπρος δέχτηκε με λίγο περισσότερη, θα έλεγα, στοικότητα αυτά που έπρεπε να γίνουν. Στην Ελλάδα υπήρχε μεγαλύτερη αντίδραση. Η Κύπρος κάπως αποφάσισε ότι έπρεπε να καταπιεί αυτό το χάπι, το δύσκολο που βρέθηκε μπροστά της και προσπάθησε να κάνει τις μεταρρυθμίσεις που περιλαμβάνονταν στο μνημόνιο. Κοιτάξτε, αυτό το success story το προκαλεί πολλές συζητήσεις. Είναι θέμα πώς το βλέπει ο καθένας. Αν δει κάποιος τα δεδομένα όπως είναι σήμερα, χωρίς να ξέρει τίποτα για την προϊστορία και βλέπει ότι είναι μια χώρα που έχει χρέος πάνω από 100% του ΑΕΠ, έχει ανεργία 15%, αυτό δεν ακούγεται για success story. Αν όμως δούμε που ήμασταν πριν 3 χρόνια, θα κάνω αυτό το απλό τεστ. Αν μου έλεγε κάποιος πριν 3 χρόνια, τον Απρίλιο ας πούμε, του 2013, ότι θα καθόμουν σήμερα το Φεβρουάριο του 2016 και θα είχα αυτά τα δεδομένα, θα ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Οπότε, σχετικά ομιλούντες, με βάση το τι περιμέναμε, τι φοβάμαστε ότι μπορούσε να γίνει, τα πράγματα είναι αρκετά καλύτερα και υπό αυτή την έννοια τότε είναι success story. Βέβαια, απ' την άλλη υπάρχουν ακόμα προβλήματα, αρκετά προβλήματα. Το χρηματοπιστωτικό σύστημα είναι μεν σταθερό, αλλά έχει πάρα πολλά μη εξυπηρετούμενα δάνεια, τα οποία πρέπει σιγά σιγά να καταφέρει να ξεφορτωθεί. Υπάρχουν και άλλες μεταρρυθμίσεις που καλό θα ήταν να γίνουν, αλλά τώρα που έχει φύγει η πίεση είναι πιο δύσκολο πολιτικά να γίνουν. Χρειάζεται συνεχής δουλειά. Αυτό που μου αρέσει να λέω είναι ότι οι μεταρρυθμίσεις δεν είναι κάτι που κάνεις μια φορά και τελειώνεις και κάθεσαι πίσω. Είναι μια διαδικασία και πρέπει συνέχεια στο μυαλό μας να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να βελτιώσουμε τα πράγματα, να τα αλλάξουμε προς το καλύτερο.